ανταμώνουμε σήμερα μετά από την μεγάλη επιτυχία στη μάχη που δώσαμε στις ευρωεκλογές. Amiche e amici, compagni e compagni, sono molto contento che ci ritroviamo oggi dopo il grande sforzo, la grande battaglia che abbiamo dato alle elezioni europee. Μια μάχη που μας έδωσε τη δυνατότητα, που έδωσε την δυνατότητα στην άλλη Ευρώπη, που εκπροσωπεί τη μεγάλη παράδοση της Ιταλικής αριστεράς, που η Ευρώπη ανέχεται και δεν αντιδρά. Και το λιγότερο που σήμερα μπορούμε να πούμε είναι ότι αισθανόμαστε και είμαστε όλοι Παλαιστίνοι αν θέλουμε να είμαστε Ευρωπαίοι. Oggi dobbiamo dire che siamo tutti palestinesi se vogliamo essere europei, perché non possiamo non reagire quando vengono uccisi dei bambini nello stesso mare che bagna le nostre coste. Συντρόφισσες και σύντροφοι, η επιτυχία όμως της άλλης Ευρώπης αποτελεί και δέσμευση για μας να εντείνουμε την πάλη μας για να αποκλείσουμε τους κοινωνικούς αποκλεισμούς, την ανεργία και τη φτώχεια. Compagni e compagni, il successo dell'altra Europa è però per noi un impegno di continuare la nostra lotta per cercare di porre a margine, di mettere nel margine l'emarginazione. Αποτελεί δέσμευση να αγωνιστούμε για να επανενώσουμε την Ευρώπη που διαιρεί σήμερα ο νεοφιλελευθερισμός. Αποτελεί δέσμευση να αγωνιστούμε για να επανειδρύσουμε την Ευρώπη σε μια δημοκρατική, κοινωνική και οικολογική βάση. Rifondare l'Europa su una base democratica ed ecologica, cercare di riunire l'Europa, e questo è il nostro impegno, l'Europa che è stata divisa dal neoliberismo. Στεκόμαστε λοιπόν με αίσθημα ευθύνης και περισυλλογής στην εκλογική επιτυχία του περασμένου Μάη, ακριβώς γιατί γνωρίζουμε το δυνάμιο της αριστεράς. D'ora in poi la nostra principale priorità deve essere l'unità delle nostre forze, perché non esiste un domani senza l'unità delle forze della sinistra. Αυτό το μοναδικό εγχείρημα αυτοοργάνωσης της κοινωνίας των πολιτών, των ανέντακτων, των διανοούμενων, των ομάδων του πολιτισμού, των κινημάτων και των δικτύων της νεολαίας, αυτό το μοναδικό εγχείρημα συνεργασίας κινημάτων ανέντακτων αλλά και κομμάτων μπορεί και πρέπει να ανοίξει το βήμα του στο αύριο. Questo grandissimo tentativo e questo esperimento di collaborazione della società civile, dei giovani, dei movimenti, degli intellettuali deve e può aprire il suo passo, guardare al futuro con un passo celere e deciso. Και πιστεύω ότι αυταπατάτε προσκλητήριο ενότητας και αυτοοργάνωσης, προσκλητήριο συσπήρωσης σε οργανώσεις βάσης. Να διαμορφώσουμε έναν ενωτικό και συμμετοχικό χώρο διαλόγου και κοινής δράσης όλων των τάσεων και των απόψεων της Ιταλικής κινηματικής, κοινωνικής και πολιτικής αριστεράς. Chiamare al dialogo la sinistra italiana dei movimenti, politica e sociale, creare delle aree di partecipazione e di dialogo in ogni luogo di lavoro e in ogni zona delle nostre città. È questa la sfida.